να ξέρεις εσύ που βλέπω το θαλεξερίζομος ας από τον έλειπεται μόνο λίγους φωτέων ως αγώνα τα τσαμουρέ κι όλοι τυραννίγουνταν άλλοι εχάθανε στη στράτα κι άλλοι επουρκήγανε. Έλα να λέγω σε την ιστορία για να μάθεις Αττικές απέδιας. Έλα να λέγω σε την ιστορία για να μάθεις Αττικές απέδιας. Αγαπούνε δυο Χωπα χωπα κι όλο χωπα σιγάιτε μαμά κορτσόπα σιγάιτε μαμά κορτσόπα. Όλοι μαζί στην περιοχή μας. Η προγιαγιά μου, επειδή ο προπαππούς μου έβγαζε τα λεφτά από το μαργάδικο, έκρυψε λίρες στο παλτό της. Το μόνο που έφεραν από εκεί ήταν ένα τραπέζι και ένα εικονοστάσι. Στο εικονοστάσι, στο κάτω μέρος, έκαναν 2 πατώματα και μέσα έβαλαν τα λεφτά.
Είχε ένα μεγάλο εμπορικό κατάστημα, Κάπα Ποτών, και εργαζόταν ταυτόχρονα ως καθηγητής σε γυμνάσιο. Μιλούσε άπτεστα 4 γλώσσες. Στην Τραπεζούντα ζούσαν Έλληνες. Από εκεί πέρασαν ο Μέγας Αλέξανδρος, ο Κομινός και ο Ιουστινιανός. Ήταν σημαντικό λιμάνι και μεγάλη πόλη. Ζούσαν ειρηνικά μέχρι που ξεκίνησε ο διωγμός των Αρμενίων από τους Τούρκους. Στο χωριό ζούσαν μαζί Έλληνες και Τούρκοι αρμονικά και ειρηνικά. Η οικογένεια ασχολήθηκε περισσότερο με τα μεταλλεία της περιοχής. Επίσης και αρκετά μέλη της οικογένειας ήταν χτίστες και τεχνίτες. Οι γυναίκες ήταν συνήθως οικογενειές, ασχολούνταν με τη φροντίδα του σπιτιού και την ανατροφή των παιδιών. Ήρθε όμως και εκείνη η μέρα του 1924 που έγινε η ανταλλαγή. Από όσα μας περιγράφουν, Οι πρόγονοί μου καταγόταν από την Τραπεζούντα και γύρω στον 17ο αιώνα βρέθηκαν στον Ανατολικό Πόντο, στα αρχαία Σημείου. Ο Σουλτάνος, για να κερδίσει λεφτά από τα Ασήμι, έδωσε την άδεια μόνο στους Έλληνες να πάνε στα αρχεία. Δεν άφησε άλλους και μάλιστα τους έδωσε μερικά προνόμια. Τα προνόμια ήταν να έχουν τις εκκλησίες, τα σχολεία τους, να μην παίρνουν τα αγόρια τους για γενίτσαρους, να μην πληρώνουν φόρο και μερικά άλλα. Το 1917 έγινε η Ρωσική Επανάσταση, που τη λένε Κομμουνιστική Επανάσταση, και η Ρωσία πλέον έπαψε να είναι σύμμαχος με τους Εύρους και τους Γάλλους. Και ήταν σύμμαχος με τους Γερμανούς. Αυτό είχε αντίστοιχο αντίκτυπο και στους Πόντους, οπότε ο ρωσικός στρατός διαλύθηκε και βρήκαν την ευκαιρία οι Τούρκοι να φέρεται πιο άσχημα στους Έλληνες. Οι δικοί μου οι πρόγονοι έφυγαν από τον Ανατολικό Πόντο και πήγαν στο Κάρς. Οι Ρώσοι είχαν απελευθερώσει το Κάρς από Τούρκους και τους είπανε: αν θέλετε να πάτε στο Κάρς, θα σας δώσουμε σπίτια, χωράφια και εργαλεία και θα έχετε τις εκκλησίες σας. Θα έχετε τα σχολεία σας, θα είστε δίκοι. Και πήραν τα περισσότερα. Φέρνει το λεγόμενο σαμοβάρ, μια συσκευή με την οποία κάνανε τσάι. Θυμάμαι ότι αυτό το σαμοβάρ το χρησιμοποιήσαμε αργότερα στη γερμανική κατοχή. Βάζαμε νερό και γύρω-γύρω κάρβουνο. Και επειδή στην κατοχή δεν υπήρχε τσάι, βάζαμε μέσα φύλλα και δανειού. Περάσαμε πολλές δυσκολίες μέχρι που φτάσαμε στο λιμάνι του Νοβοροσσίσκου. Εκεί κάτσαμε ένα χρόνο και είχαν πολλές περιπέτειες και φτώχειες και πέθαναν πολλά παιδιά. Όταν έγινε 6 χρονών, ο πατέρας μου πήρε βιβλίο και διάβασε στο σπίτι. Ο πατέρας μου τελείωσε το δημοτικό και κάθε μέρα όταν ερχόταν από τη δουλειά μου παρακολουθούσε. Κάθε χρόνο τον διαβαζόμουν. Όταν έγινε 9 με 10 χρονών, ο πατέρας μου έχτισε καινούργιο σπίτι, στο χωριό του Γιαννάδων, τριόροφο. Όλοι άφησαν τα σπίτια τους ανοιχτά. Γυναικόπαιδα και γέροι κρύφτηκαν στα βουνά και στα δάση. Νόμιζαν ότι θα μας γλιτώσουν οι Ρώσοι, αλλά ο ρωσικός στρατός έκανε στάση λίγα χιλιόμετρα παρακάτω. Τα ζώα μας, πεινασμένα και διψασμένα, εφώναζαν και εμείς ακούγαμε τις φωνές τους. Την άλλη νύχτα, ο πατέρα μου και ακόμα 2-3 άντρες κατέβηκαν και άνοιξαν όλα τα μαντριά, έκοψαν τα σκοινιά και τα άφησαν στο έλεος του Θεού. τελευταία μας επιστράτευσαν και πολεμούσαν τον Χίτλερ. Στον πόλεμο δεν μπήκα, γιατί ήταν η ηλικία μου περασμένη. Όμως δούλευα, έκανα τυφλική κοντάκια, εφρακίζαμε τα τραχτέρια και πίναμε τα τάξια. Και χτίζαμε νέα στρατόπεδα. Το 1948, όσοι γλιτώσαμε από τον Χίτλερ, γυρίσαμε στα σπίτια μας. Αλλά τι τα ήθελαμε, τα βρήκαμε όλα ερειπωμένα και καμένα. Και σε όσα σπίτια έμειναν, εγκαταστάθηκαν πρόσφυγες από την Ουκρανία. Ο πατέρας επέθανε στην Τασκέντη μαζί με τη μάνα μου να κρυφτεί. Εγώ έφυγα το Σεπτέμβριο του 1948, ήρθα εδώ στην πατρίδα μου και βρήκα τη γυναίκα μου με τα μωρά στις ξένες πόρτες. Χωρίς να πάρει ούτε μια δεκάρια για τα ενίκια. Ήταν άπειρος πολέμου και όταν έπαιρνε τη στάση του, έδινε παράδοση στα δικά μου μωρά και έδινε στα δικά μου.
αλλάξουν εδώ, στην προσωρινή ζωή και στην αιώνια. Όσον μπόρεσα, σημάσα τα μωρά μου, τα υπάντρεψα και τώρα έχω εγγόνια και δυσέγγωνα. Πέντε σπίτια έφτιασα κι ας όλα ξεσπιτούμε. Πρόσφυγα σήμα σοκούνι δεν θα παλαβούμε. Πρόσφυγα σήμα σοκούνι δεν θα παλαβούμε. Πατρίδα μαραεύωσε, αμον καταραμένος. Πατρίδα μαραεύωσε, αμον καταραμένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και εσύ με λαβανουσμένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και εσύ με Μπράβο, παιδιά, μπράβο. αν πέρασε ανθή η κεφαλή κι